Προτεραιότητα αποτελεί για την κυβέρνηση αλλά και την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας η ασφάλεια και η προστασία ατόμων που βρίσκονται στις κοινωνικές τους δομές. Στα πλαίσια αυτά, η Υφυπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, Δόμνα Μιχαηλίδου, έχει ξεκινήσει ενημερώσει σε όλη τη χώρα με σταθμό και την Ήπειρο. Η Υφυπουργός, συνοδευόμενη από υπηρεσιακούς παράγοντες αλλά και την Πρόεδρο του Κέντρου Πρόνοιας, Μαρία Τσολάκη, πραγματοποίησε επισκέψεις τόσο στο Κέντρο Πρόνοιας όσο και στο γυροκομείο που είναι στην αρμοδιότητα της Μητροπόλεως Ιωαννίνων, προκειμένου να ενημερώσει και να προβεί σε επικαιροποίηση των αυστηρών μέτρων που έχουν ληφθεί για την προστασία από τον κορονοϊό. Η Υπουργός δήλωσε ικανοποιημένη από την επίσκεψη στις δομές και την ενημέρωση που της έγινε. Όπως ανέφερε, πρωτόκολλα υπήρχαν και πριν τον Μάρτιο, αλλά τα επιδημιολογικά δεδομένα είναι δυναμικά και έτσι βγαίνουν συνεχώς νέα πρωτόκολλα για τη λειτουργία των δομών προέβρευσης αλλά και μεταέβρευσης κρούσματος. Αναφορικά με την ανησυχία που υπάρχει για τους θανάτους σε γυροκομεία, υπογράμμισε ότι είναι σε εγρήγορση όλοι, ενώ δεν απέκλεισε να οδηγηθούμε και στη λήψη αυστηρότερων μέτρων για την πανδημία του κορονοϊού. Είμαι πολύ ευχαριστημένη που σε συνεννόηση και αγαστή συνεργασία με την Πρόεδρο, την κυρία Τσολάκη, μπορέσαμε και είδαμε τόσο τις εγκαταστάσεις, αλλά και συνομιλήσαμε και με τους φιλοξενούμενους, αλλά και με το προσωπικό. Είναι απαραίτητο τις μέρες και τους μήνες αυτούς, το δεύτερο κύμα της πανδημίας, να διασφαλίσουμε όλοι μαζί, πολιτεία, κοινωνία και εργαζόμενοι, την αποτελεσματική και ασφαλή λειτουργία των κλειστών δομών, των προνοιακών κλειστών δομών χρονίων πασχόντων, αλλά και των γυροκομείων, των μονάδων φιλοξενίας ηλικιωμένων. Οπότε βρίσκομαι στην Ήπειρο σήμερα, έτσι ώστε ξεκινώντας από το κέντρο χρονίων παθήσεων και επισκέπτοντας τώρα ένα γυροκομείο στην πόλη των Ιωαννίνων, να περάσω ξανά το μήνυμα ότι χρειάζεται συνεχής και διαρκής επαγρύπνηση, καμία ελαστικότητα από την πλευρά διοικήσεων, εργαζομένων ως προς την μη τήρηση μέτρων. Έχουμε βγάλει νέα μέτρα, νέα πρωτόκολλα, εντατικούς ελέγχους, όπου βέβαια και πάντα σε συνεργασία με τις περιφέρειες, οι οποίες είναι και τα αρμόδια όργανα, όχι μόνο για την αδειοδότηση των δομών αυτών, αλλά και για τον έλεγχό τους, να διασφαλίσουμε ότι οι κανόνες δημόσιας υγείας μέσα στις κλειστές δομές που φιλοξενούν ηλικιωμένους και συνανθρώπους μας με αναπηρία, τηρούνται απαραίτητα. Κυρία Υπουργέ, χρειάστηκε να πάρετε επιπλέον τέτοια μέτρα, γιατί υπήρχαν τα πρωτόκολλα και πριν, αλλά εσείς επικαιροποιείτε με επισκέψεις σε όλη τη χώρα, πιθανότατα τα μέτρα. Σωστά. Πρωτόκολλα υπήρχαν για τις μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων και για τις μονάδες χρονίων πασχόντων από τον Μάρτιο. Όμως, επειδή τα επιδημιολογικά δεδομένα, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι δυναμικά, βγάλαμε νέα πρωτόκολλα, επικαιροποιήσαμε τα παλαιότερα πάντα σε συνεργασία και με τον ΕΟΔΗ, αλλά πρωτίστως με την Εθνική Επιτροπή Λοιμοξιολόγων, όπου βγάλαμε νέα πρωτόκολλα για την λειτουργία των δομών, για την συμπεριφορά και τις υπηρεσίες των εργαζομένων προέβρεσης κρούσματος αλλά και μετά από την έβρεση κρούσματος και νέα πρωτόκολλα προτεραιοποίησης του πού γίνονται μοριακοί έλεγχοι και πού βέβαια γίνονται έλεγχοι τήρησης των πρωτοκόλων, πρωτίστως από τις περιφέρειες ξαναλέω και μετά βέβαια από την Εθνική Αρχή Διαφάνειας και την Γενική Γραμματεία Προστασίας του Καταναλωτή. Υπάρχει μια αυξημένη ανησυχία τόσο από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό και από τον κύριο Τσόδρα, εκφράστηκε και χτες. Μίλησε για αυτό το θέμα. Θεωρείτε ότι θα πάμε και σε ακόμη μεγαλύτερη αυστηροποίηση, γιατί απαγορεύονται μεν επισκέψεις, τηρούνται τα μέτρα. Πολύ σωστά. Υπάρχει ανησυχία τόσο από τον Πρωθυπουργό όσο και από όλους μας. Γι' αυτό ακριβώς και ανταποκρινόμενοι στην, αν θέλετε, αυξημένη διασπορά του κορονοϊού, δεδομένη της χαλαρότητας των μηνών του καλοκαιριού, πήραμε τα νέα μέτρα αυτά, τα οποία είναι αυστηρότερα και μπορώ να σας πω ότι σε συνεννόηση με τους ομολόγους μου ή μάλλον σε επικοινωνία με τους ομολόγους μου σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες με πολύ υψηλότερα κρούσματα, αυτό που βλέπω είναι ότι εδώ πέρα τα μέτρα που έχουμε ήδη πάρει για τις κλειστές δομές είναι πολύ πιο αυστηρά. Οπότε θεωρούμε ότι τα μέτρα αυτά είναι σήμερα αρκετά ώστε να διασφαλίσουν τη δημόσια υγεία μέσα στις δομές αυτές. Όμως, επειδή είναι οι ειδικοί λοιμοξιολόγοι οι οποίοι θέτουν τα δεδομένα, αν θεωρήσουν ότι τα δεδομένα λοιμοξιολογικά αλλάζουν, τότε βέβαια και τα μέτρα θα αυστηροποιηθούν. Λίγη ώρα αργότερα μετά την επίσκεψή της στις προνοιακές δομές και το γυροκομείο της Μητρόπολης Ιωαννίνων, η προστασία των φιλοξενούμενων στις προνοιακές και γενικά στις κλειστές δομές από τη μετάδοση του κορονοϊού αποτέλεσε το βασικό αντικείμενο της συζήτησης που είχε η Υφυπουργός με τον Περιφερειάρχη Ηπείρου Αλέξανδρο Καχρημάνη. Κατά τη διάρκεια έγινε αναλυτική ενημέρωση για τις πρωτοβουλίες που έχουν αναλυφθεί από την Περιφέρεια Ηπείρου για τον εφοδιασμό υπηρεσιών και δομών με υλικά προστασίας, όπως επίσης και για τη συστηματική και αποτελεσματική προσπάθεια που γίνεται για τις συχνηρατήσεις θετικών κρουσμάτων.
Αξίζει να αναφέρουμε ότι στη συνάντηση με την Υφυπουργό παρευρέθηκαν οι βουλευτές Σταύρος Καλογιάννης και Μαρία Κεφάλα, καθώς και αντιπεριφερειάρχες. Ο κύριος Περιφερειάρχης, όπως πάντα, με ενημέρωσε για όλες τις εξελίξεις σε προνοιακές δομές στην περιφέρεια της Ηπείρου. Μιλώντας για προνοιακές δομές, συζητήσαμε τόσο τι γίνεται στις κλειστές δομές παιδικής προστασίας, αλλά και σε κλειστές δομές προστασίας ηλικιωμένων και χρονίως πασχόντων. Μετά την επίσκεψή μου το πρωί και στο Ιεροκομείο της Μητροπόλεως, αλλά και στο Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας, υπενθυμίσαμε άλλη μια φορά και συζητήσαμε ενδελεχώς τους ελέγχους τους οποίους γίνονται από πλευράς περιφέρειας, αλλά και βέβαια τους μοριακούς του ΕΟΔΗ, για να διασφαλίσουμε την υγεία των ηλικιωμένων συμπολιτών μας. Με ενδιαφέρον και χαρά έμαθα ότι ενεργοποίησαν και ένα φορητό κλιμάκιο για ελέγχους σε κλειστές δομές, σε κλειστές προνοιακές δομές γυροκομείων και χρονίως πασχόντων. Οπότε παραμένουμε σε στενή συνεργασία, ζητούμε συνεχώς σε εργαζομένους και διοικήσεις δομών να είναι πολύ αυστηροί στην τήρηση των μέτρων και κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για τους συμπολίτες μας. Η συζήτηση που κάναμε με την κυρία Υπουργό, είπαμε τι έχουμε στην περιοχή μας. Εγώ την ευχαριστώ για τη συνεργασία και ευελπιστώ πάρα πολύ, γιατί έχω ακούσει τα καλύτερα λόγια για την ίδια, ότι θα δώσουμε λύσεις σε διάφορα χρονίζοντα προβλήματα στην περιοχή και στα θέματα του κορονοϊού.